Ναι, καλά άκουσες. Έφερα 300.000 προβολές σε 10 μέρες και δεν ήταν τύχη. Δεν έκανα βίντεο που δείχνουν μόνο το τέλειο. Έδειξε και τις μέρες που τίποτα δεν πήγαινε σωστά. Την κούραση, τα fail, τις στιγμές που θέλω να τα παρατήσω. Γιατί η αλήθεια τραβάει, όχι το παραμύθι. Ανέβασα περιεχόμενο σε YouTube, TikTok και Instagram με το ίδιο βασικό πλάνο. Hook για να στραβήξει το μάτι, bridge για να σε κρατήσω και αληθινό story με τα καλά και τα κακά. Περισσότεροι δείχνουν μόνο το λαμπερό κομμάτι, αλλά ο watcher καταλαβαίνει πότε λες μισή αλήθεια και όταν βλέπει όλο το πακέτο, τα πάνω και τα κάτω, μένει μέχρι το τέλος.